Καλησπέρα σας. Έχουμε στα χέρια μας το starter pack για τις καινούργιες λάμπες της Philips της Hue. Βλέπουμε εδώ τις ποιότητες της λάμπας. Το πακέτο περιλαμβάνει 3 λάμπες της Philips για να ξεκινήσουμε, καθώς και τον άλογο εξάρτημα, το οποίο συνδέουμε στο router μας για να επικοινωνούν λάμπες μαζί του. Η συσκευασία είναι πολύ προσεγμένη και θυμίζει αρκετά προϊόν της Apple. Όπως παρατηρούμε εδώ πέρα, έχει αυτή τη ροδέλα με την οποία αλλάζουν τα χρώματα της λάμπας, τα οποία μπορεί να πάρει ρυθμίζοντάς τις από το κινητό μας. Η συσκευασία ανοιγοκλίνει με μαγνητάκι, βρίσκεται κάπου εδώ. Αντίστοιχα, κινώντας τη ροδέλα από μέσα, μπορούμε να διαβάσουμε τις οδηγίες, οι οποίες είναι πολύ απλές για να έχουμε σε λειτουργία τις λάμπες μας.